Το προϊόν που θα σας συστήσουμε είναι το καπάκι καρότσας Backflip. Σε μια στιγμή έμπνευσης της εταιρείας που χαριτολογώντας αποκαλούμε Backmagic, αναπτύξαμε και σχεδιάσαμε αυτό το προϊόν. Το πρώτο που θα παρατηρήσετε σε αυτό είναι το πόσο εύκολα έχετε πρόσβαση στην καρότσα. Το μόνο που κάνετε και από το πίσω μέρος του έχετε πλήρη πρόσβαση στο φορτηγάκι σας. Τώρα ας πούμε ότι θέλετε να χρησιμοποιήσετε ένα τμήμα μόνο της καρότσας γιατί θα παραλάβετε ένα ψυγείο από ένα κατάστημα. Το μόνο που κάνετε, από οποιαδήποτε μεριά του φορτηγού, τραβάτε το καλώδιο, το αναδιπλώνετε, κλείνετε το φορτηγάκι και ξαφνικά έχετε πλήρη πρόσβαση σε ένα μόνο τμήμα της καρότσας. Αλλά ας πούμε ότι θέλετε περισσότερη πρόσβαση. Το αναδιπλώνετε ξανά και μπορείτε να μεταφέρετε κάτι μεγαλύτερο. Περισσότερη πρόσβαση. Άλλη μια φορά. Και το καλύτερο στο backflip κάλυμα, αυτό που τελικά καταφέραμε να κάνουμε και κανένα άλλο καπάκι καρότσας δεν μπορεί να σας προσφέρει, είναι η δυνατότητα να έχετε πλήρη και χωρίς εμπόδια χρήση της καρότσας. Με τη δυνατότητα να κλειδώνετε το κάλυμα στη θέση του και να οδηγείτε έτσι με γεμάτο φορτίο. Όταν αρχίσετε να παρατηρείτε τις συγκεκριμένες λεπτομέρειες του καλύματος και τα μοναδικά χαρακτηριστικά του, θα συνειδητοποιήσετε πόσο ευφυές είναι. Πρώτα λοιπόν να δούμε πώς κλείνουμε το κάλυμα. Από οποιαδήποτε μεριά του φορτηγού, οι στερεωτικοί αυτοί ράβδοι απλά κατεβαίνουν και ασφαλίζουν στην ειδική τους θέση. Το καλύτερο με αυτό το κάλυμα είναι η ειδική πατέντα με την οποία έχει κατασκευαστεί, έτσι ώστε μόλις το κλείνετε, κλειδώνει αυτόματα και από τις δύο μεριές. Ακούστε αυτό. Αυτομάτως έχει κλειδώσει. Δεν μπορώ να το σηκώσω. Για να το σηκώσω από οποιαδήποτε μεριά του φορτηγού θα πρέπει να τραβήξω το λευγέ που θα μου επιτρέψει να το σηκώσω. Οποιοςδήποτε μπορεί να το κάνει, μεγάλος ή μικρός. Οπότε όταν το κατεβάζουμε, κλειδώνει σε αυτή τη θέση. Κοιτάξτε πόσο καταπληκτικό είναι αυτό. Αν κατεβάσετε κι άλλο κομμάτι, και αυτό επίσης κλειδώνει. Τώρα το μόνο που κάνω είναι να το διπλώσω έτσι ώστε τα δύο μπροστινά φύλλα να βρίσκονται πάνω στα πίσω και κυριολεκτικά έχω ένα είδος καλωσιάς πάνω στην οποία μπορώ να καθίσω, να σταθώ, μπορώ να τη χρησιμοποιήσω για οποιαδήποτε δουλειά ή για οποιοδήποτε λόγο μπορεί να χρειαστεί. Επίσης, αν είμαι στην άκρη του δρόμου, μπορώ να μετατρέψω το καπάκι σε πινακίδα και να βάλω διάφορα μηνύματα πάνω του. Το να κλείσουμε το καπάκι είναι εξίσου απλό. Το μόνο που κάνετε είναι να κλείσετε το καπάκι και αυτό αυτόματα θα κλειδώσει και εσείς φίλοι μου είστε κλειδωμένοι και ασφαλείς. Ας ρίξουμε μια ματιά τώρα να δούμε από τι αποτελείται το backflip και ποια εξαρτήματα έχει επιλέξει η εταιρεία για να φτιάξει το συγκεκριμένο καπάκι. Αν παρατηρήσετε θα δείτε ότι το καπάκι είναι φτιαγμένο από πολύ ισχυρά και ανθεκτικά σύνθετα φύλλα. Για να δούμε τώρα από τι έχουν φτιαχτεί οι μεντεσέδες. Ξέρουμε βέβαια ότι ο μεντεσές αποτελεί ευαίσθητο θέμα διότι συνεχώς ανοιγοκλίνει, είναι μονίμως εκτεθειμένο σε βροχή, χιόνι, άλατα, λιπάσματα. Οι μεντεσέδες μπορεί να φθαρούν. Η backflip λοιπόν είναι υποχρεωμένη να φτιάξει ένα μεντεσέ από EPDM λάστιχο. Αρκεί να πούμε ότι το συγκεκριμένο λάστιχο μπορεί να ανοιγοκλείσει χιλιάδες φορές χωρίς την παραμικρή φθορά και ακόμα πιο σημαντικό είναι το γεγονός ότι το λάστιχο δεν επιτρέπει διαρροές. Έχετε λοιπόν ένα μεντεσέ αδιάβροχο που μπορείτε να το χρησιμοποιείτε επανειλημμένα χωρίς να δημιουργήσετε κανένα πρόβλημα στο καπάκι της καρότσας. Το νερό επίσης είναι ένα θέμα που απασχολεί ιδιαίτερα τα σχέδια της βιομηχανίας BAK. Και έτσι ο κάθε μεντεσές περιλαμβάνει αλουμινένια υδροροή. Οι υδροροές αυτές στέλνουν το νερό στις υδροροές που βρίσκονται στο πλάι. Από εκεί το νερό προχωρά στο μπροστινό μέρος της καρότσας και έτσι φεύγει μέσα από τις αντλίες που είναι συνδεδεμένες στις γωνίες της καρότσας. Εάν αυτά τα χαρακτηριστικά δεν είναι αρκετά για σας, ας συνεχίσουμε με κάποια από τα άλλα καταπληκτικά χαρακτηριστικά που μπορεί να σας προσφέρει το backflip. Θα παρατηρήσετε πως όταν κλείνετε το καπάκι, εφαρμόζει στο εσωτερικό της καρότσας, δεν κρέμεται στα πλάγια, εφαρμόζει σωστά στο εσωτερικό και αυτό για τους περισσότερους σημαίνει ότι έχουν πλήρη πρόσβαση στις υποδοχές στα πλάγια, στα οποία μπορείτε να περάσετε ημάντες, προστατευτικά κυκλειδώματα και άλλα. Έτσι όταν επενδύετε στο καπάκι backflip, στην ουσία επενδύετε τόσο στη χρησιμότητα όσο και στην αισθητική.
Είμαστε τόσο ενθουσιασμένοι που μπορούμε να παράγουμε αυτά τα προϊόντα για εσάς. Είμαστε τόσο χαρούμενοι που είχατε την ευκαιρία να μάθετε κάποια πράγματα για τα προϊόντα μας και τι τα κάνει να διαφέρουν από όλα τα υπόλοιπα καπάκια καρότσες που κυκλοφορούν στο εμπόριο. Θα ήθελα προσωπικά να σας διαβεβαιώσω ότι η Back Industries και η Group ΑΚ στηρίζουν κάθε προϊόν που παράγουν. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε.